Χρώματα και μοτίβα στην ένδυση που θεωρώ kits για άντρες και για γυναίκες. Νούμερο 1. Όλους τους τόνους του πράσινου πέραν του κυπαρισί. Δεν ξέρω, από παιδί δεν μου άρεσε καθόλου αυτό το χρώμα και το θεωρώ πάρα πολύ kits. Ειδικά όταν βλέπω πράσινο ανοιχτό σακάκι ή πράσινο φόρεμα. Νούμερο 2. Φούξια. Δεν ξέρω, το φούξια ενώ το ροζ σε διάφορες αποχρώσεις είναι πάρα πολύ όμορφο και για άντρες και για γυναίκες, κυρίως το καλοκαίρι. Το φούξια μου χτυπάει τόσο άσχημα στο μάτι που δεν μπορώ να το βλέπω. Όπως επίσης δεν μπορώ να βλέπω και το νούμερο 3 που είναι όλα τα neon χρώματα. Τα neon σαν χρώματα είναι πολύ όμορφα για πινακίδες και καμιά φορά και για αυτοκίνητα. Όταν βλέπω όμως ενδύματα με neon χρώματα. Νούμερο 4. Animal print. Αυτό πηγαίνει κυρίως για τις γυναίκες, όπου βλέπουμε μοτίβα animal print σε διάφορα ενδύματα. Όχι σούλα, δεν είσαι αγριόγατα, οπότε επέλεξε ή άλλο μοτίβο ή άλλα χρώματα. Και εσείς οι άντρες μην γελάτε, γιατί πάμε στο επόμενο που είναι λουλουδάτα πουκάμισα και περίεργα μοτίβα. Εάν δεν είσαι Χαβανέζος ή έχεις πάει διακοπές στη Χαβάη, όπου επιτρέπεται να φορέσει ένα λουλουδάτο πουκάμισο και ένα λέει από πάνω, όχι νόντα, στον αστικό ιστό δεν μπορώ να βλέπω λουλουδάτο πουκάμισο. Τέλος, ενδύματα και αξεσουάρ με τεράστια λόγκο εταιριών επάνω τους. Όχι. Εάν αγόρασες ένα ένδυμα ή ένα αξεσουάρ από μια μεγάλη εταιρεία, δεν σου δίνει αυτόματα το στάτους. Άσε δε που είναι και πάρα πολύ αστείο. Γράψτε μου και εσείς στα σχόλια τι είναι αυτό που δεν μπορείς να βλέπεις στην ένδυση. Και όπως πάντα με λένε Γιάννη, είμαι ο ιδρυτής της εταιρείας Βόρειο στο Ελσίνκι αλλά και στην Αθήνα. Και σε αυτό το κανάλι συζητάμε για ό,τι έχει να κάνει με την κλασική διαχρονική ένδυση και ό,τι άλλο μας έρχεται στο μυαλό.